σήμερα εδώ είχαμε δύο εικόνες. Από τη μια πλευρά η εικόνα της Ελλάδας προχωρεί, κατασκευάζει έργα τα οποία συμβάλλουν σε μια καλύτερη ζωή, συμβάλλουν στην ανάπτυξη. Έχω ζήσει από κοντά την εξέλιξη της Ιωνίας Οδού και θυμάμαι πάντα τις δύσκολες διαπραγματεύσεις της περίοδου 12-13 ως αρμόδιος υπουργός για την επανεκκίνηση των μεγάλων αυτοκινητοδρόμων. Τελειώνουν οι αυτοκινητόδρομοι αυτοί, οι οποίοι ανήκουν πια σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Από την άλλη, είχαμε σήμερα εδώ και την Ελλάδα του λαϊκισμού, της μικροψυχίας, της αερολογίας. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ σπέβδει να οικειοποιηθεί όλα τα έργα όταν δεν τα είχε ψηφίσει στην Βουλή, όταν ήταν με το κίνημα «Δεν πληρώνω». Και σπέβδει να κάνει το μαύρο άσπρο λέγοντας ο Πρωθυπουργός και ο αρμόδιος υπουργός ότι εξοικονομήθηκαν 700 εκατομμύρια ευρώ, ενώ ξέρουμε πως λόγω της καθυστέρησης που υπήρξε το πρώτο εννιάμινο της κυβέρνησης αυτής με την περήφανη διαπραγμάτευση Τσίπρα-Βαρουφάκη και τα capital control, οι εργολάβοι αξίωσαν και πήραν τελικά 500 εκατομμύρια πάνω πριν. Εν πάση περιπτώσει, κρατώ τη θετική πλευρά, η Ελλάδα που προχωρεί θα νικήσει την Ελλάδα της μικροψυχίας και του λαϊκισμού. Μια καινούρια μέρα θα ξημερώσει σε αυτό τον τόπο. Ο λαϊκισμός είναι κοντά στη Δύση.